Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα ξεχασμένο δάσος, υπήρχε ένα μακρινό χωριουδάκι. Εκεί ζούσαν κάτι μικροσκοπικά πλασματάκια που τα λέγανε στρούμφ. Ήταν γεμάτα χαρά και καλοσύνη. Στο ίδιο δάσος όμως ζούσε και ο Δρακουμέλ, ένας φοβερός μάγος. Πόσο σας μισώ, απέσια στρουμφάκια! Για νέο μας το λες! Δεν γλιτώνετε! Μια μέρα θα πέσετε στα χέρια μου και τότε αλίμονό σας! Θα σας πιάσω! Μια μέρα θα βρω το χωριό σας που θα μου πάει! Μέχρι τώρα δεν το βρήκε. Αν λοιπόν κάποια φορά βρεθείτε σε αυτό το δάσος, σίγουρα θα ακούσετε τον απέσιο Δρακουμέλ. Και αν είστε καλά παιδάκια, πολύ πιθανό να συναντήσετε και τα στρουμφάκια. Ευτυχία, το αισθάνομαι. Το δάσος μου είναι γεμάτο ευτυχία. Δεν το αντέχω. Αν δυστυχείστε αμέσως, σας διατάζω εγώ, Δρακουμέλ. Α, με ξέρανε. Τι αισθάνεσαι κι εσύ, Ψιψινέλ, αυτή τη φρικτή απαράδεκτη ευτυχία, Ψιψινέλ? Α, εδώ είμαι που να μην ήμουνα. Πρέπει να τσακώσω τα στρούμφ. Να ξεμπερδεύω με αυτή τη θλιβερή ευτυχία τους. Μη χασεύεις εσύ. Σκέψου κάτι. Σκέψου. Πάλι ξεράθηκα. Πρέπει να βρω την αδυναμία τους. Για να δούμε. Χρώμα γαλάζιο. Ύψος τρεχαγύρευε. Καλή καρδιά. Καλή καρδιά. Το βρήκα. Αυτή θα γίνει η στρούμφιο-στέρνα τους. Θα τους στείλω μία στρουμφίτα. Μια στρουμφίτα. Του έστριψε. Η στρουμφίτα θα γίνει το πατέρλό τους. Πού τα βρίσκω? Μια φούχτα μπλε μαγικός πυλός και έτοιμο το πρώτο θηλυκό στρούμφ. Ένα πεντάμορφο μακακό γυναικάκι που θα οδηγήσει όλα τα στρούμφ στα χέρια μου. Ωραία. Μια πρέσα ζάχαρη και μέλι. Λίγο κοκκινέλι. Ναι. Δάκρυα κροκόδιλου. Φίνα. Φίνα. Δαγκωμένη λαμαρίνα. Ρίνα. Ψέματα πολλά. Μπλα μπλα. Μπλα, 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 μπλα. Και μια μαύρη πέτρα για καρδιά. Μαύρη πέτρα σαν μπίσα. Πέτυχε, πέτυχε. Δημιούργησα μια στρουμφίτα. Αλτ! Λοιπόν, παιδιά, θα μαζέψουμε στρουμφόμουρα. Πάρτε όλοι από ένα δρόμο και στρουμφέμψτε όσα μπορείτε. Μια στιγμή, μια στιγμή. Ήθελα να πω να πάρετε όλοι από ένα διαφορετικό δρόμο. Ωραία, θα ακολουθήσω τον καθρέφτη μου. Στρουμφάω από εδώ. Δεν μ' αρέσουν οι πολυδρόμοι. Πάρε το μονοπάτι, γκρινιάρι. Θα το πάρω. Αλλά το μονοπάτι είναι πονηρό. Στρουμφοθεούλη μου, θα ρίξω το λάσο μου σε αυτά τα στρουμφόμουρα και θα τα πιάσω όλα στον ύπνο. Με μια Προκόπη. Συγγνώμη, Σπιρτούλη μου. Χάθηκα η δόλια. Ποιος θα με βοηθήσει? Έρημη και μόνη στο σκοτεινό δάσος με τόσους κανίβαλους. Με κοψοχόλιασες. Ποιος είσαι? Είμαι ένα στρούμφ και εσύ? Εγώ, η Στρουμφίτα. Η στρουμφίτα? Δεν καταλαβαίνεις? Όχι. Σου αρέσω λιγάκι. Δεν ξέρω. Θα μάθεις. Το χωριό που είναι? Από εκεί. Καλέ, δεν θα με πάρεις αγκαλίτσα? Είμαι τόσο εθέρια και μινιόν. Καλά, να σε πάρω. Μπράβο, σαΐνισε παιδάκι μου με τα κορίτσια.
Μπαμπαστρούμφ, Μπαμπαστρούμφ. Κοίτα τι βρήκε ο ξεφτέρης μας στο δάσος, μια στρουμφίτα. Αϊ, κακότυχη. Καλέ μου κύριε, χάθηκα τη νύχτα στο φοβερό δάσος. Έρημη και μόνη, χωρίς τιμόνι. Έλα, μην κλαις. Εμείς τώρα είμαστε φίλοι σου. Μπορείς να μείνεις μαζί μας στο χωριό όσο καιρό θέλεις. Ωραία, θα μείνεις μαζί μας. Να το στριμφογιορτάσουμε. Όσο θα έχετε ακόμα καιρό. Εγώ είμαι ένα νέο κορίτσι που θα καπνίζει και θα σφυρίζει. Ταρινταμ. Εμπρός, μ' ακούτε? Δρακουμέλ, εδώ στρουμφίτα. Καιρός ήτανε. Πού βρίσκεσαι? Είμαι στο στρουμφοχωριό και καλοπίζομαι. Θαυμάσια. Τσακίσου λοιπόν να ρημάξεις τις γαλάζιες χαρδούλες τους με χίλια νάζια. Και θυμήσου, εγώ σε έφτιαξα, εγώ θα σε ξεφτιάξω. Δεν αστειεύεται. Λοιπόν, ξέρω τι θα κάνω τώρα. Ιούχου! Να με κι εγώ! Τι κάνεις γλυκά, πώς πάει, Καλό αυτό, είναι πιο εύκολο από όσο νόμιζα. Ιούχου! Συγγνώμη, Σπιρτούλη, δεν το ήθελα. Δεν το ήθελες, αλλά το έκανες. Στις γκάφες είσαι πρώτος, τι μανία και αυτή. Άντε πάλι, βλέπεις τι έκανες. Ίσως θα έπρεπε να τους τη φέρω κάπως αλλιώς. Το βρήκα. Ένα πικνίκ. Ωραία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με βοήθησες, Προκόπη, σε ευχαριστώ. Παρακαλώ, φίλε μου, δεν στρουμφίζει τίποτα, υποχρέωσή μου. Τι αγαπημένα που περνάνε αναμεταξύ τους τα μικρά μου στρουμφάκια. Πάρε αυτό, Ντορεμί. Η στρουμφίτα μας καλεί σε πικνίκ, αλλά εγώ έχω δουλειά. Και εμένα με κάλεσε, αλλά δεν μπορώ να πάω, έχω κι εγώ δουλειά. Να πας εσύ. Ναι, φάχθανε, έχω κι εγώ δουλειά να πάει ο Γκρινιάρης. Μου τη δίνουν οι προσκλήσεις. Ούτε εγώ μπορώ να πάω. Ούτε εγώ, με περιμένει η κατσαρόλα. Λοιπόν, κανονίστε το, εγώ δεν πρόκειται. Μην κοιτάζεις εμένα. Δεν πάω, Δεν πάω, ούτε εγώ. Ούτε εγώ, να πας εσύ. Δεν πάω, Άσε με, με τίποτα, όχι. με τίποτα. Δεν είναι για την ηλικία μου αυτά. Περίεργο. Αναρωτιέμαι γιατί δεν έρχονται. Γεια! Γεια σου, στρουμφίτα μου. Σου φέρω ένα δωράκι. Κοίτα. Ένα δωράκι για μένα. Τι ευγενικό. Το ήξερα πως θα με λάτρευαν όλοι. Τι αστείο. Άντε, γεια. Δεν είναι βέβαια ακριβώς αυτό που περίμενα. Μα αν δεν μπορώ να τους αγινεύσω, τότε κάτι άλλο θα τους μαγειρέψω. Ιουχου, λιχούδι μου. Γεια σου, στρουμφίτα. Σου έφτιαξα μία τούρτα. Είναι όλοι δικοί μου. Μα πρώτα, πες μου τι είναι αυτό εδώ. Σταμάτα, θα πλημμυρίσουνε τα πάντα. Με ένα μικρό όμως προξηματάκι. Με ένα σπροξηματάκι θα γίνει χαμός σου, λέω, δεν καταλαβαίνεις. Καλύτερα να ρωτήσω ένα στρούμφ που ξέρει να εκτιμά μια νόστιμη τούρτα. Όχι, όχι, μη φεύγεις. Θα σου δείξω πώς δουλεύει. Τι ωραίο! Λοιπόν, έλα να κλείσουμε τη βαλβίδα τώρα. Όχι, μη! Μα, στρουμφίτα, άφησέ το, άφησέ το. Όπα, πού βρέθηκε όλο αυτό το νερό. Κάτι θα έπαθε το φράγμα. Τρέξτε να σωθείτε. Επίτηδες το κάνεις, επίτηδες το κάνεις. Επίτηδες και δεν με βοηθάς καθόλου. Στρουμφίτα! Βοήθεια! Βοήθεια! Προσέχετε! Πρέπει να φτάσουμε στο φράγμα πριν να είναι πολύ αργά. Παιδιά, κοιτάξτε. Βοήθεια! Βοήθεια! Στρουμφίτα! Στρουμφίτα! Πιάσε το χέρι μου! Έλα, εντάξει. Τώρα, Προκόπη, τράβηξέ μας.
γιατί άνοιξες το φράγμα? Άνοιξε το φράγμα. Ποιος? Εγώ? Μα εγώ ποτέ δεν... Ησυχία! Ησυχία στο ακροατήριο! Λοιπόν, Στρουμφίτα, σύμφωνα με τις μαρτυρίες και με όσα μας είπε ο Λιχούδης, έχεις δικαιολογία γιατί πήγες να πλημμυρίσεις το χωριό μας? Όχι. Θέλω μόνο να πω ότι εγώ... Είμαι όργανο του Δρακουμέλ. Του Δρακουμέλ! Μη με κρατάτε, αφήστε με! Δεν μπορεί να μας στρουμφίζει έτσι! Δεν είναι δυνατόν! Πως τρέπομαι! Παραλίγο και θα σας έριχνα στα πέσια χέρια του Δρακουμέλ. Και εσείς που φερθήκατε με τόση καλοσύνη. Έλα τώρα, μην κλαις, Στρουμφίτα. Θέλω να πω τώρα ότι στρούμφιξε. Έλα. Ό,τι και να μου κάνετε, αλήθεια το αξίζω. Διώξτε με από το χωριό. Αφήστε με να χαθώ στο δάσος. Στείλτε με πίσω στο Δρακουμέλ. Είναι η πιο συγκινητική ιστορία που άκουσα ποτέ μου. Μου τη δίνουν τα μελό. Μην κλαις, Στρουμφίτα. Αν ο Δρακουμέλ σε έστειλε για να μας καταστρουμφώσεις, δεν φταίς εσύ. Αλήθεια. Σε ευχαριστώ πολύ, Παπαστρούμφ. Θα ήθελα να γινόμουν αληθινός Στρουμφ όπως όλοι σας. Αληθινός Στρουμφ! Αδύνατον! Πλάκα μας κάνει τώρα! Ανήκουστο. Κανείς δεν μπόρεσε να γίνει Στρουμφ ποτέ. Θέλεις πραγματικά να γίνεις ένα Στρουμφ? Ω ναι, με όλη μου την καρδιά. Μα τι λέει τώρα? Τα Στρουμφ στρουμφίζονται, δεν γίνονται? Δηλαδή δεν έχω ελπίδα. Ίσως να μην μπορώ να αλλάξω αμέσως όλα τα μάγια του Δρακουμέλ, μα θα προσπαθήσω. Τα ακούσατε? Ο Παπαστρούμφ θα προσπαθήσει, δηλαδή τίποτα δεν αποκλείεται. Ναι, σωστά. Ο Παπαστρούμφ μπορεί να κάνει ό,τι του στρουμφίσει. Βέβαια, δεν το βάζει κάτω. Ακούτε τι σας λέω, ξέρω εγώ. Είμαι βοηθός του, δεν είμαι, κάτι ξέρω κι εγώ. Πού πήγαν όλοι? Για κορμί Αφροδίτης. Λίγη κρεμίτσα μπεσαμέλ. Εμπρός, λυθείτε μάγια του Δρακουμέλ. Επιθυμώ να στρουμφιστεί μπροστά μου στη στιγμή μια νέα Στρουμφίτα, που θα είναι μία και μοναδική. Μικρά μου παιδιά, σας παρουσιάζω τώρα μια νέα, ωραία και ολοκαίνουρια Στρουμφίτα. Γεια σας, αγόρια. Είναι κούκλα καλά, είναι στάρ. Μα πού πήγανε πάλι? Για να δείξουμε την αγάπη μας με δωράκια. Α, τώρα μάλιστα. Αυτό από το σπιρτούλι. Εγώ στρούμφισα πρώτος. Στρουμφίτα ένα δωράκι και από μένα, έλα! Κοίταξε τη σοφερά! Όχι μη, θα τη στρουμφίσεις, πρόσεχε! Να! Έχεις ξαναδεί ποτέ σου τσιπλάκια τούρτα κρέμα με κεράσια να κάνει πα! Πες μου! Ναι, στρουμφίσα λάθος, κακανούλη. Τι προβληματικό Στρουμφ, δεν έχει καθόλου χιούμορ. Τι αστεία είναι αυτά. Μα τι έπαθαν όλοι τους τελικά? Καλύτερα να γυρίσεις στο σπιτάκι σου, κορίτσι μου, για να φρεσκαριστείς. Θα σε συνοδεύσω εγώ! Εγώ θα σε συνοδεύσω! Εγώ θα σε συνοδεύσω! Παπαστρούμφ, ξέρω πως τώρα φαίνομαι σαν αληθινό Στρουμφ, μα δεν είμαι σίγουρη αν αισθάνομαι κι έτσι. Πιστεύω πως αυτό το ζήτημα μια μέρα θα το λύσεις μόνη σου. Μόνη μου? Μα πώς? Αυτό θα το ξέρεις όταν στρουμφίσει η ώρα, καλό μου κορίτσι. Γεια σου τώρα. Στρουμφίτα, μα τι σου συμβαίνει? Σε βλέπω αλλαγμένη. Εδώ μυρίζω με δουλειά του Παπαστρούμφ. Κι εγώ μυρίζομαι.
Δρακουμέλα, πέσιε μάγε, γιατί ταράζεις πάλι την καλύτη της ψυχής μου? Ηρέμησε, αγαπητή μου. Εγώ θέλω μονάχα να πετύχεις αυτό που πραγματικά εσύ θέλεις. Να γίνει αληθινός Στρούμφ? Όχι, να εκδικηθείς αυτά τα μικρά ανόητα πλάσματα και την τόσο ενοχλητική ευτυχία του. Με ξέρανε. Πώς? Δηλαδή θέλω να πω, δεν θες κι εσύ να ανταποδώσεις στα Στρούμφ την τόση καλοσύνη τους? Ω ναι, είναι τόσο καλή μαζί μου που θέλω να το ανταποδώσω. Ακριβώς, αγαπητή μου. Τι θα λέγες λοιπόν για ένα πάρτι? Ένα πάρτι έκπληξη, Με χορούς και τραγούδια. Και θα ήθελες να με βοηθήσεις σε αυτό, Δρακουμέλ? Μα τέλειο τη χαρά. Δεν έχεις παρά να καλέσεις όλα τα στρουμφάκια στη μεγάλη βελανιδιά. Για τα υπόλοιπα θα φροντίσω εγώ. Ναι, θα το φροντίσουμε μαζί. Γιούχου, γιούχου. Ορίστε, σε ακούμε. Μα τι τρέχει? Αγαπημένοι μου φίλοι, σας έχω ετοιμάσει σήμερα μια μεγάλη έκπληξη. Έκπληξη! Τι έκπληξη, ζήτω! Σας περιμένει στη μεγάλη βελανιδιά του δάσους. Γιουπι, ωραία! Θα έρθουμε όλοι! Μου τη δίνουν οι βελανιδιές. Άσε τα μου τη δίνουν Άσε τώρα από και εκεί πέρα τώρα, φύγε! Εσύ δεν θα έρθεις μαζί μας, Στρουμφίτα? Μια στιγμή, Παπαστρούμφ, να διαλέξω το σωστό φόρεμα για την περίσταση. Φτάστε! Η βελανιδιά είναι πίσω από το λόφο. Αυτό είναι μακρύ. Αυτό το φόρεσα. Αυτό είναι απλό. Αυτό είναι για αύριο. Αυτό όχι. Εκείνο όχι. Θα τα μάθω εγώ να ζουν ευτυχισμένα στο δάσος μου. Το πάρτι σε αυτή τη βελανιδιά θα είναι το τελευταίο τους. Έρχονται, Ψιψινέλ, φέρε αμέσως το καμουφλάζ. Ελάτε από εδώ, παιδιά! Τι καμαρώνεις, Χαζομιόλα, τσακίσου κι να δω. Α, με τζάκισε. Από εδώ, παιδιά, γρήγορα, από εδώ, γρήγορα! Ποιος μας τρούμφισε τα φώτα? Ποιος με ξενύχιασε? Πού είναι η έκπληξη? Εγώ είμαι η έκπληξη, μικρά και ανόητα. Ο Δρακουμέλ! Την πατήσαμε! Μας τρούμφισε. Είναι δουλειά της τρομφίτας αυτή. Σας το έλεγα εγώ, αλλά πού να με ακούσετε εσείς. Θα με πιάσουνε τα νεύρα μου. Και τώρα τι θα κάνουμε? Ησυχία, σταματήστε. Μη σας πιάνει πανικός. Αυτός είναι ο τιτανικός σας, μικρά και ανόητα. Για να σκεφτώ με ποια συνταγή θα σας μαγειρέψω. Απόψε, μικρή μου Ψιψινέλ, Ναι, θα φάμε καλά. καιρός ήταν. Θα τα τηγανίσουμε να γίνουν στρουφό τσίπς. Νιάρ, στρουφογλύφομαι. Αλλά κρίμα είναι. Παλάβωσες? Όχι, όχι, θα τα κάνουμε σουβλάκια. Αχ, ναι, με πίτα. Αλλά όχι. Μάλιστα. Θα τα φτιάξουμε μια σούπα αλλά στρούμ. Ναι, σου πίτσα. Θα πρέπει κάτι να κάνω. Κι ας μην είμαι ακόμα αληθινός Στρούμφ. Αυτό θα το ξέρεις όταν στρουμφίσει η ώρα, καλό μου κορίτσι. Είμαι καταπληκτικός, μπράβο μου. Τσάκωσα όλα τα στρουμφάκια με τη βοήθεια μιας μικρής και ανόητης στρουμφίτας. Να. Όχι, δεν μας τσάκωσες όλα. Τώρα τη στρούμφισες, Δρακουμέλ. Ήρθε ο Πανταστρούμφ. Ψιψινέλ, Παρούσα, αυτό σου ξέφυγε. τι πράγμα? Πιάστο, επιτέλους. Έλα, Ψιψινέλ. Τι περιμένεις, Ψιψινέλ, τσακίσου. Πάλι, Απάνω του. τώρα θα δεις. Παρατρίχα. Στείνωσα. Ηλίθιο πλάσμα, κυνήγα το. Μην καθόσαστε στιγμή, βάλτε το στα πόδια. Ζήτω στο Πανταστρούμφ! Μα ποιος είναι επιτέλους αυτός ο Πανταστρούμφ? Πού κρύφτηκες πάλι, ανόητο πλάσμα? Τρέχα, Ψιψινέλ.
Δεν μπορεί να στρουμφύγει, θα τσακιστεί σε λίγο, θα πέσει από το δέντρο. Θα πέσει και θα τσακιστεί. Μόλις δώσω το σύνθημα, ορμάμε. Ορμάμε. Τώρα! Θεούλη μου. Γεια σου, κακιά Δρακουμέλ. Μου σκέματα έκανες πάλι όπως πάντα. Μπράβο, Ζήτω! Είσαι σπουδαίος, Πανταστρούμφ. Του έδωσες και κατάλαβε το Δρακουμέλ. Μα ποιος είναι αυτός ο Πανταστρούμφ? Η Στρουμφίτα! Ναι, εγώ είμαι. Αισθάνομαι πια σαν αληθινό στρουμφάκι. Ζήτω! Ζήτω! Επιτέλους έγινες κι εσύ σαν και εμάς τα αλήθεια. Τα βλέπεις? Μπορείς να πετύχεις τα πάντα αν πραγματικά το θέλεις πολύ. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να το γιορτάσουμε όλοι. Μα πρώτα πρέπει να στρουμφίσουμε στο Δρακουμέλ ένα γερό μάθημα. Ακούστε με λοιπόν. Εσύ φταίς για όλα, Ψιψινέλ. Μουσκεμα τα κάνες πάλι. Πάλι με ξέρανε. Εμπρός! Χάθηκα η γυναίκα. Ποιος θα με βοηθήσει? Από πού ξεφύτρωσε πάλι αυτή? Ναι, από πού? Θα μου το πληρώσετε ακριβά. Και με τόκο. Καλέ, μη μ' αφήνετε μόνοι και ανυπεράσπιστοι. Σταθείτε, πού πάτε? Όπου μας βγάλει άκρη, αρκεί να γλιτώσουμε από το δικό σου εφιάλτη. Μ' ακούς? Σ' αγαπάμε, το ξέρεις? Μου τη δίνει. Κι εγώ αγαπάω τη Στρουφίτα.